Καλησπέρα παιδιά, ελπίζω όλοι και όλες να είσαστε πάρα πολύ καλά. Πάμε να κάνουμε ένα βίντεο σήμερα αφιερωμένο στις ενέργειες του καλοκαιριού και κυρίως στα μηνύματα τα οποία θα πρέπει να ακούσετε, την κατάστασή σας και το τι αλλάζει για εσάς αυτό το καλοκαίρι. Έχουμε όπως πάντα 3 πακέτα, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, και θέλω να μου διαλέξετε είτε με βάση τον αριθμό του πακέτου, είτε με βάση την κύρια κάρτα που έχω τοποθετήσει στο κάθε πακέτο με μία λέξη βασική. Είναι από την ταρό της Περσεφόνης, βασικά δεν είναι ταρό, είναι συμβουλευτικές κάρτες, είναι oracles που λέμε. Πάμε να δούμε, για το πρώτο πακέτο έχουμε τη λέξη συμπόνια, δεν ξέρω τι λέει αυτή η λέξη για εσάς. Δεύτερο πακέτο έχουμε την ανακάλυψη και τρίτο πακέτο έχουμε την ηρεμία, γαλήνη. Όπως θέλετε εσείς πείτε το. Έχει και λίγη ζέστη και θα αρχίσω να μπερδεύω τα λόγια μου. Θέλω να με συγχωρέσετε καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο, αν κάνω λάθη. Θα ξεκινήσουμε αμέσως με το πρώτο πακέτο. Δεν ξέρω τι λέει η λέξη συμπόνια για σας, αν περιμένετε να σας την δώσουν ή αν χρειάζεται να τη δώσετε εσείς σε κάποιον. Σκεφτείτε και πάμε να δούμε για εσάς την ενέργειά σας και το τι αλλάζει στο καλοκαίρι σας. Λοιπόν, εδώ εγώ θεωρώ ότι αυτό που σας προβληματίζει κυρίως είναι η σχέση σας με ένα άτομο και όχι οποιοδήποτε άτομο. Εδώ θεωρώ ότι έχετε προβλήματα με το άτομο της ζωής σας, την σοβαρή σας σχέση, γιατί μιλάμε για σοβαρές καταστάσεις εδώ, με το 10 κούπα, τον ήλιο ανάποδα, έχουμε μία σοβαρή σύνδεση εδώ πέρα, η οποία περνάει κρίση. Μπορεί να μιλάμε ακόμη και για έναν χωρισμό, για άτομα τα οποία νιώθετε ότι το άλλο σας μισό σας έχει εγκαταλείψει, σας έχει προδώσει, σας έχει παρατήσει. Έχετε περάσει σε μία περίοδο απομόνωσης, θεωρώ εδώ. Όπως και να έχει, δεν σας ικανοποιεί πλέον αυτή η σύνδεση και το άτομο που μέχρι χθες, μέχρι σήμερα, μέχρι πρόσφατα τέλος πάντων θεωρούσατε εσείς ότι είναι η αδελφή ψυχή σας, ότι θα περάσετε όλη σας τη ζωή μαζί, ξαφνικά σας έχει φερθεί με έναν τρόπο άδικο για τα δικά σας δεδομένα. Ίσως μάλιστα έχει αποκαλυφθεί και κάποιο είδους προδοσία, ίσως έχει αποκαλυφθεί κάτι για αυτό το άτομο τέλος πάντων που δεν το περιμένατε και έχετε πέσει λίγο από τα σύννεφα για τον τρόπο που σας έχει συμπεριφερθεί. Θεωρώ λοιπόν ότι περνάτε μια μεγάλη απογοήτευση στην ερωτική σας ζωή και έχει να κάνει με ένα πολύ σημαντικό άτομο για σας και μια πολύ βασική σχέση με ένα άτομο το οποίο μπορεί να ήσασταν και σε γάμο και σε μακροχρόνια σχέση. Υπάρχει πλέον μια απόσταση, ένα πάγωμα, καθώς και βλέπετε ότι δεν εξελίσσεται αυτό κάπου, δεν αλλάζει, υπάρχει ένα πάγωμα και μία καθυστέρηση ακόμα και στην επικοινωνία, αλλά και μία απογοήτευση για τον τρόπο που σας έχει συμπεριφερθεί. Έτσι το εκλαμβάνετε εσείς τουλάχιστον. Εδώ θα σας πω, δεν θεωρώ ότι δεν υπάρχει αγάπη και από τις δύο πλευρές. Θεωρώ ότι είναι ένα άτομο το οποίο εξίσου νιώθει πολύ σημαντικά συναισθήματα για εσάς και σας αγαπάει και σας βλέπει ως σημαντικό άτομο στη ζωή του. Εδώ θεωρώ ότι υπάρχουν άλλοι λόγοι για τους οποίους έχετε οδηγηθεί σε αυτή την απομάκρυνση και περνάτε ό,τι περνάτε αυτή την περίοδο. Θεωρώ ότι έχει να κάνει με κάποια όρια τα οποία εσείς δεν έχετε θέσει σωστά. Δηλαδή θεωρώ ότι αυτή η σχέση σας πήγαινε λίγο πίσω όσον αφορά τα δικά σας θέλω.
και ο λόγος για τον οποίο μένετε σε απόσταση και υπάρχει ο χωρισμός ως βασική ενέργεια εδώ, είναι το ότι εσείς μπορεί να ξέρετε τι θέλετε, αλλά δεν το λέτε. Δεν μιλάτε ξεκάθαρα για τα πράγματα που σας αρέσουν και τα πράγματα που επίσης δεν σας αρέσουν. Έχετε αφήσει λίγο αυτόν τον άνθρωπο στη ζωή σας να σας πάει όπου θέλει αυτός, να σας κάνει λίγο ό,τι θέλει. Θεωρώ ότι έχετε δοθεί υπερβολικά σε ένα σημείο να ξεχνάτε τη δική σας διαδρομή, το δικό σας προορισμό σε αυτή τη ζωή. Το πακέτο εδώ έρχεται να σας θυμίσει στο πρώτο ρίξιμο ότι ναι μεν συμπορευόμαστε και η ζωή αυτή είναι για να συμπορευόμαστε με ανθρώπους, αλλά παράλληλα περπατάμε ο καθένας μας στο δικό μας μονοπάτι, εντάξει, απλά με παρέα, αλλά ο προορισμός είναι ξεχωριστός για τον καθένα. Αυτός ο χωρισμός μου δείχνει εδώ πέρα και αυτή η απόσταση και αυτή η απομάκρυνση δεν είναι απαραίτητα οριστική, αλλά είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε να συμβεί αυτό το καλοκαίρι για εσάς, γιατί είναι σαν να μου δείχνει ότι μόνο έτσι θα καταλάβατε επιτέλους ότι τα θέλω σας θα πρέπει πάντα να είναι λίγο πιο πάνω από τα θέλω του καθένα εκεί έξω. Τι θέλω να πω, ότι πρώτα απ' όλα ερχόμαστε σε αυτή τη ζωή για τον δικό μας προορισμό, για να βαδίσουμε στο δικό μας μονοπάτι, για να ικανοποιήσουμε τα θέλω μας, τα όνειρά μας, τις φιλοδοξίες μας, τους στόχους μας, και αυτό εσείς το ξεχάσατε μέσα σε αυτή τη σχέση. Εδώ βλέπω ότι δοθήκατε τόσο πολύ και είναι φυσιολογικό όταν είμαστε σε μία σχέση να αφήνουμε λίγο τα δικά μας θέλω, ίσως για να ικανοποιήσουμε περισσότερο τον άλλον, ίσως για να μην χαλάσουμε τις ισορροπίες κτλ. Αλλά εσείς το πήγατε κάπως στην άλλη άκρη, όπου ξεχάσατε τον εαυτό σας, ξεχάσατε τις ανάγκες σας, ξεχάσατε τα όνειρά σας, και είναι σαν να ήρθε η ίδια η ζωή και να σας ταρακουνήσει και να σας πει ότι ξέρεις κάτι, εφόσον μέσα σε αυτή τη σχέση χάνεις τον εαυτό σου, όσο και να αγαπά το ένα τον άλλον, εφόσον έχεις πάψει να σκέφτεσαι για σένα, έχεις πάψει να ονειρεύεσαι για σένα, θα σε κάνω εγώ με το ζόρι να ονειρευτείς ξανά, να σχεδιάσεις ξανά, να πραγματοποιήσεις τα πράγματα που εσύ θέλεις για εσένα. Γιατί είχατε βάλει ένα stop στον εαυτό σας μέσα στη σχέση. Είναι σαν να ζούσατε μόνο για τον άλλον, κατά κάποιο τρόπο. Εντάξει. Οπότε εδώ θεωρώ ότι για εσάς αυτό που αλλάζει μέσα στο καλοκαίρι είναι ότι αρχίζετε μέσα στην απομόνωση ουσιαστικά, την οποία θα βιώσετε, αρχίζετε να αυτοβελτιώνεστε, αρχίζετε να κάνετε πράγματα για τον εαυτό σας, όχι επιφανειακά όμως. Δεν εννοώ ότι χωρίζω ας πούμε και ξεκινάω γυμναστήριο, χωρίζω και αρχίζω και κάνω διακοπές περισσότερο με τις φίλες μου, με τους φίλους μου. Δεν εννοώ επιφανειακά πράγματα αυτοβελτίωσης, εννοώ ότι αρχίζετε να ψάχνετε πραγματικά το μέσα σας και αρχίζετε να βγάζετε προς τα έξω τα θέλω σας, αρχίζετε να βάζετε όρια στη σχέση σας και ακολουθείτε πλέον το δικό σας μονοπάτι, σχεδιάζετε για το μέλλον σας, τι θέλετε να κάνετε, τι σας αρέσει, τι δεν σας αρέσει. Αρχίζουν και χτίζονται όλα ξεκάθαρα στο μυαλό σας πλέον, μέσα από αυτή τη διαδικασία της απομάκρυνσης και του χωρισμού. Εδώ θεωρώ, παιδιά, ότι όσο δύσκολα και αν περνάτε, και το βλέπω τη στεναχώρια, γιατί μιλάμε για όντως ένα πολύ σημαντικό άτομο στη ζωή σας και βιώνετε αυτή την απώλεια, όσο δύσκολα και αν περνάτε, μέσα στο καλοκαίρι είναι σαν να μου δείχνει ότι αυτός ο χωρισμός θα σας καλλιεργήσει πνευματικά, δεν ξέρω πώς να το πω, θα σας κάνει να ανθίσετε, όσο δύσκολο και αν είναι. Είναι σαν να ξαναγεννιέστε από την αρχή, σαν να ξαναβρίσκετε τον εαυτό σας. Εντάξει, γιατί
κάπως, ξαναλέω, τον είχατε χάσει μέσα σε αυτή τη σχέση. Οπότε αυτό είναι ουσιαστικά που αλλάζει για εσάς μέσα στο καλοκαίρι. Βρίσκετε ξανά τον εαυτό σας, θέτετε όρια, μαθαίνετε να εκφράζεστε, να λέτε στους άλλους τι δεν σας αρέσει, τι σας αρέσει, να μην φοβάστε να δείχνετε τον εαυτό σας. Και έτσι έρχονται και πιο ξεκάθαρα πράγματα στη ζωή σας. Έτσι θέτετε ξεκάθαρα τους στόχους, έτσι χτίζετε ξεκάθαρο μονοπάτι και έρχονται άτομα στη ζωή σας, τα οποία σας φέρονται και πιο ξεκάθαρα. Εντάξει, μπορεί να περάσετε από μια περίοδο θλίψης και το καταλαβαίνω ότι σας πέφτει πολύ άσχημα ψυχολογικά αυτή η απώλεια. Αλλά είναι σαν να μου δείχνει ότι μόνο καλό σας κάνει αυτός ο χωρισμός, παιδιά, αυτό το τέλος. Και ξαναλέω, δεν είναι οριστικό, για όλους τουλάχιστον, γιατί είναι και γενικό, αλλά είναι κάτι το οποίο χρειάζεται. Χρειάζεται για να βρείτε τον εαυτό σας πάλι. Είναι όμορφα, παιδιά, τα μηνύματα στο πρώτο πακέτο, είναι ένα δύσκολο πακέτο, είναι μια διαδικασία όπου πρέπει να περάσετε σαν καρμικό μάθημα. Και με το καλό το εύχομαι, εννοείται ότι αν θέλετε όντως αυτόν τον άνθρωπο πίσω στη ζωή σας και την σχέση, σας το εύχομαι με όλη μου την ψυχή να ξαναυπάρξει κάποια δεύτερη ευκαιρία, όμως να ξέρετε ότι τότε, την επόμενη φορά, τίποτα δεν θα είναι ξανά το ίδιο. Γιατί εσείς θα είστε πιο δυναμικοί, εσείς θα έχετε θέσει τα όρια σας, θα ξέρετε ποιοι είστε, θα ξέρετε τι θέλετε και θα το δείχνετε και θα το λέτε. Και δεν θα δέχεστε τίποτα λιγότερο από αυτό που θέλετε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μην χάσετε την αίσθηση του εαυτού σας. Αυτό είναι το πρώτο πακέτο. Σας εύχομαι κουράγιο και δύναμη. Γιατί είναι μεγάλο ταξίδι η έβρεση του εαυτού μας. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο πακέτο. Και πάμε να δούμε για εσάς το δεύτερο πακέτο, τι αλλάζει μέσα στο καλοκαίρι, ποια είναι η ενέργειά σας και τι πρέπει να ακούσετε. Λοιπόν, ωραία, εσείς μέσα στο καλοκαίρι αυτό που χτίζετε σίγουρα είναι μία αυτοπεποίθηση. Είναι μία αυτοπεποίθηση η οποία έρχεται μέσα από έναν αγώνα να καλυτερεύσετε κυρίως την επαγγελματική, την κοινωνική και την οικονομική σας πλευρά, ας πούμε, στη ζωή. Θεωρώ ότι συγκεντρώνεστε πάρα πολύ, πέφτετε με τα μούτρα στη δουλειά, πέφτετε με τα μούτρα στο να βελτιώσετε την εικόνα σας και το φαίνεστε προς τα έξω. Όμως, ποιο είναι το θέμα σε αυτό? Βασικά, ας τελειώσω με τα θετικά. Θεωρώ εδώ πέρα ότι υπάρχει εξέλιξη, ακόμα και προαγωγή. Τέλος πάντων, θα ακούσετε σίγουρα καλά λόγια αυτό το διάστημα για τις δουλειές σας και από ανώτερους, από συνάδελφους, από το οτιδήποτε τέλος πάντων στη δουλειά σας. Ό,τι δουλειά και αν κάνετε θα ακούσετε καλά νέα, θα πάρετε περισσότερα λεφτά, θα κλείσετε όμορφες συμφωνίες. Γενικά υπάρχει μια εξέλιξη όμορφη, σαν να μαγνητίζετε αυτή την εξέλιξη, σαν να μου δείχνει ότι έχετε προσπαθήσει σκληρά και συγκεντρώνεστε πάρα πολύ εκεί. Το θέμα ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι αυτή η ξαφνική ανάγκη για να βελτιώσετε κάποιες πτυχές της ζωής σας προέρχεται από έναν εγωισμό. Τι θέλω να πω? Θεωρώ ότι εδώ
οι περισσότεροι και οι περισσότερες στρέφεστε στα οικονομικά και στα επαγγελματικά σας και στην κοινωνική σας ζωή και εικόνα μετά από μια απογοήτευση ερωτική. Θεωρώ ότι εδώ κάποιος σας έχει πληγώσει, ίσως είστε και σε διαδικασία που ξεπερνάτε έναν χωρισμό, αλλά ακόμα και να μην ήταν σχέση. Θεωρώ ότι εδώ πέρα ένα άτομο σας έχει πληγώσει τόσο πολύ τον εγωισμό, που τέλος πάντων από αντίδραση προσπαθείτε να μην το δείξετε προς τα έξω ότι είστε πληγωμένοι, προσπαθείτε να μην το δεχτείτε ούτε εσείς οι ίδιοι ότι είστε πληγωμένοι. Και στρέφεστε σε όλες αυτές τις πτυχές, τις διαφορετικές, είτε στα επαγγελματικά, είτε στους φίλους, είτε στο πώς θα βγάλετε περισσότερα λεφτά, στο οτιδήποτε, ακόμα και στη διασκέδαση. Τι γίνεται όμως εδώ και τι θα πρέπει να προσέξετε στο δεύτερο πακέτο. Μου δίνει σαν συμβουλή ότι δεν θα πρέπει να ενδώσετε σε οποιαδήποτε μορφή εξάρτησης. Τι θέλω να πω, έχετε ανάγκη αυτό το καιρό, όπως είπα, λόγω εγωισμού να αποστραφείτε από το συναίσθημά σας και από το τι νιώθετε και από το πόσο έχετε πληγωθεί και να συγκεντρωθείτε σε άλλα πράγματα. Αυτό όμως θα σας κάνει είτε να αποκτήσετε κάποιες εξαρτήσεις, είτε να εξαντλήσετε τον εαυτό σας σωματικά και ψυχολογικά. Δηλαδή, αυτό χωρίζεται σε διάφορες υποκατηγορίες. Για αυτούς που θα υπερεργαστείτε και θα πέσετε με τα μούτρα στη δουλειά, μπορεί να πάθετε κάποιο είδους υπερκόπωση. Μπορεί να αρρωστήσετε, μπορεί να, τι να σας πω, μέχρι και ψυχοσωματικά βλέπω. Δηλαδή θα σας γυρίσει ανάποδα αν δεν το διαχειριστείτε και αν δεν αφήσετε και λίγο τον εαυτό σας να νιώσει. Καταλάβετε, η δουλειά είναι καλό μέχρι ένα σημείο που είμαστε δημιουργικοί. Όταν απλά την κάνουμε για να την κάνουμε, για να μην σκεφτόμαστε, και αντί να δώσουμε 5 λεπτά στον εαυτό μας μέσα στη μέρα να νιώσει, 10 λεπτά, 1 ώρα, και απλά δουλεύουμε αδιάκοπα, αυτό θα μας εξαντλήσει. Το ίδιο ισχύει και για τα άτομα τα οποία θα νιώσουν μια εξάρτηση από παρέες, από φίλους. Δηλαδή μπορεί να νιώσετε μέσα στο καλοκαίρι ότι δεν μπορείτε να μείνετε μόνοι, γιατί έχετε πληγωθεί, γιατί δεν θέλετε να μείνετε να αντιμετωπίσετε τα συναισθήματά σας, δεν θέλετε να αντιμετωπίσετε το γεγονός ότι μια κατάσταση σας έχει πληγώσει. Και θα αρχίσετε να έχετε σχέσεις εξάρτησης από φίλους, από κοινωνικό κύκλο, από παρέες. Θα νιώθετε την ανάγκη ότι μόνο όταν βγαίνετε, ας πούμε, περνάτε καλά. Δηλαδή θα νιώσετε την ανάγκη να είστε συνέχεια όλη τη μέρα εκτός σπιτιού. Αυτό θα σας εξαντλήσει και θα σας ρουφήξει την ενέργεια, παιδιά. Όλα αυτά είναι συμβουλευτικά, έτσι που λέω. Επίσης, εξαρτήσεις. Βλέπω εδώ πέρα πάρα πολύ έντονα ότι κάποιοι και κάποιες από εσάς μπορεί να πέσετε και σε κάποιο είδους εξάρτηση. Δηλαδή θέλω να προσπαθήσετε να προσέχετε έξω που βγαίνετε και τα λοιπά, την οποιαδήποτε μορφή διασκέδασης μην την αντιστρέψετε σε αυτοκαταστροφή. Δηλαδή θέλω να μου προσέξετε σε σχέση με το αλκοόλ και οτιδήποτε άλλο, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δεν χρειάζεται να κολλήσετε κάπου και να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε μορφή ουσίας για να περάσετε καλά, για να μην νιώθετε. Νιώθω ότι θα θέλετε τόσο έντονα να αποστραφείτε από το συναίσθημά σας και θέλετε τόσο πολύ εγωιστικά να νιώσετε ότι περνάτε καλά και να φανεί και στον κύκλο σας, που θα κάνετε βλακίες, να το πω έτσι. Εδώ θέλει μια προσοχή το πακέτο. Γιατί
έχετε ενέργεια που σας βγαίνει εγωιστικά, δηλαδή θέλετε με έναν εγωιστικό τρόπο στο δεύτερο πακέτο να γίνετε καλύτεροι, να φανείτε καλύτεροι, να αλλάξετε τη ζωή σας. Αν διαχειριστείτε αυτή την ενέργεια με τρόπο δημιουργικό και με μέτρο, βλέπω εξέλιξη στα επαγγελματικά, βλέπω να λάμπετε, βλέπω να έρχονται λεφτά, καλές δουλειές, συμφωνίες. Αν όμως χειριστείτε αυτήν την ενέργεια με τρόπο αυτοκαταστροφικό και την δίνετε όπου να είναι και σε ανούσιους τρόπους διασκέδασης, αυτό που ουσιαστικά θα κάνετε είναι να εξαντληθείτε σωματικά, ψυχολογικά και ακόμη και να κολλήσετε με ουσίες, ακόμη να μπείτε σε έναν κύκλο με κακές παρέες, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Θέλει λίγο προσοχή, μια ισορροπία, γενικότερα με τη διασκέδαση για εσάς αυτό το καλοκαίρι και το πώς τη χρησιμοποιείτε για να νιώσετε καλύτερα. Υπάρχει περίπτωση να το εκμεταλλευτείτε θετικά και υπάρχει και περίπτωση να βγείτε, να σας βγάλει σε λάθος δρόμο όλο αυτό. Εντάξει. Αυτό είναι το δεύτερο πακέτο, κυρίως. Είστε σε μια φάση αντίδρασης, το καταλαβαίνω. Είστε σε μια εγωιστική φάση του τύπου ζω για μένα. Όμως δεν χρειάζεται να πέφτουμε σε οποιαδήποτε είδους αυτοκαταστροφή. Και θέλω να καθίσετε αυτό το καλοκαίρι έστω 1 ώρα την ημέρα να την αφιερώσετε σε εσάς και στο πώς νιώθετε. Αν θέλετε να κλάψετε π.χ., βγάλτε το. Μην το κρατάτε. Αυτό θα σας οδηγήσει στην αυτοκαταστροφή. Είτε έχει να κάνει με παρέες, είτε έχει να κάνει με ουσίες, είτε έχει να κάνει με το να φέρεστε άσχημα στον ίδιο σας τον εαυτό και στους άλλους. Εντάξει, εσείς ξέρετε για ποιο πράγμα μιλάω, ο καθένας ξεχωριστά. Μπορεί να μιλάμε και για ακόμα και για υπερφαγικά επεισόδια. Εδώ θέλει προσοχή, να φροντίσετε τον εαυτό σας και να τον ακούτε. Εντάξει, αυτό είναι το δεύτερο πακέτο. Θέλετε να φτιάξετε τη ζωή σας, το έχετε ανάγκη γιατί δεν αντέχετε το ότι κάποιος σας έχει πληγώσει, το καταλαβαίνω. Χειριστείτε το δημιουργικά, βρείτε χόμπι, κάντε πράγματα για εσάς, το έχετε. Απλά πρέπει να διοχετεύσετε ουσιαστικά στο δεύτερο πακέτο την ενέργειά σας σε πιο δημιουργικούς τρόπους, εντάξει. Στην τέχνη π.χ. Πάμε να δούμε και το τρίτο πακέτο. Δεν θέλω να μένω και πάρα πολύ σε κάθε πακέτο για να μην σας κουράζω, εντάξει, γι' αυτό τα περνάω. Και λίγο πιο γρήγορα, δηλαδή θα μπορούσε αυτό το βίντεο να είναι και 1 ώρα, αλλά δεν θέλω να σας κουράζω, θέλω να φτιάχνω πιο μικρά βίντεο. Πάμε να δούμε στο τρίτο πακέτο. Τι έχουμε εδώ? Μάλιστα. Έχουμε ένα περίεργο πακέτο, το νούμερο 3. Εδώ πέρα σας βλέπω αυτό το καλοκαίρι λίγο πιο υπερπροστατευτικούς με τον ίδιο σας τον εαυτό, λίγο πιο καχύποπτους. Ενεργειακά, έχετε περάσει πολλά και προσπαθείτε τώρα κάπως να κλειστείτε στον εαυτό σας και να μην αφήσετε
τέλος πάντων τις συνθήκες γύρω σας να σας αγγίζουν ή τα άτομα, τέλος πάντων κάποια άτομα με τα οποία έχετε κουραστεί και έρχονται και ξαναφεύγουν τη ζωή σας και ξαναέρχονται κάποιες καταστάσεις που σας έχουν κουράσει στα ερωτικά σας. Θέλετε επιτέλους να τις παγώσετε, θέλετε να προστατεύσετε ουσιαστικά τα συναισθήματά σας, θα το έλεγα εδώ. Θεωρώ ότι το τρίτο πακέτο είναι ίσως και το πιο θετικό πακέτο από τα άλλα δύο. Γιατί είστε σε καλύτερη ψυχολογική κατάσταση. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Σημαίνει ότι εσείς αυτό το καλοκαίρι είναι σαν να έχετε περάσει την τελευταία φάση του πρώτου πακέτου. Τι είπα στο πρώτο πακέτο, για όσους με παρακολούθησαν από την αρχή του βίντεο, ότι θα περάσετε από μια φάση όπου θα θέσετε τα όρια μέσα από μια μεγάλη απώλεια, τέλος πάντων βρίσκετε ξανά τον εαυτό σας. Εσείς είστε σε αυτή τη φάση που λάμπετε, έχετε περάσει ό,τι είναι να περάσετε, έχετε πάρει τα μαθήματά σας και αυτό το καλοκαίρι σας βρίσκει λαμπερούς, δυναμικούς, πιο όμορφους, με αυτογνωσία. Σας βρίσκω πολύ καλά ψυχολογικά, παρόλο που έχετε περάσει άσχημα τους προηγούμενους μήνες. Εδώ, με την λάμψη την οποία εσείς ουσιαστικά βγάζετε προς τα έξω, με την σιγουριά και το δυναμισμό σας και με το ότι ξέρετε πλέον ποιοι και ποιες είστε, μαγνητίζετε τον έρωτα στη ζωή σας. Στο τρίτο πακέτο να πω ότι είμαστε σε ένα πάρα πολύ θετικό σημείο και για καινούργιες γνωριμίες και για επανασύνδεση, ανάλογα με το τι θέλετε εσείς. Ουσιαστικά μου λέει ότι πέρα από το ότι βλέπω σίγουρα ταξίδια παραθαλάσσια, βλέπω ότι θα περάσετε πάρα πολύ όμορφα με φίλους και ισορροπημένα, θα ξεκουραστείτε πολύ αυτό το καλοκαίρι. Θεωρώ ότι μαγνητίζετε, έχετε τη δυνατότητα να μαγνητήσετε οποιαδήποτε είδους αγάπη εσείς θέλετε, είτε είναι ένας παλιός έρωτας που ξαναέρχεται στη ζωή σας, είτε κάτι καινούριο. Σε πολλούς μπορεί να τύχουν και τα δύο, δηλαδή μπορεί να έχετε ευκαιρία μέσα στο καλοκαίρι και για επανασύνδεση αλλά και για κάτι καινούριο και να επιλέξετε εσείς αυτό που θέλετε. Εδώ θεωρώ ότι μία ευχή σας πραγματοποιείται όσον αφορά το να βρείτε ένα άτομο το οποίο σας σέβεται, σας εκτιμάει σε βάθος, σας αγαπάει, και θεωρώ ότι πολλοί θα μπουν και λίγο στο τρυπάκι του να διαλέξουν ανάμεσα σε δύο άτομα. Γιατί το λέω τώρα αυτό? Όπως είπα, έχω πάρα πολύ έντονα την έννοια της λάμψης, της αυτοπεποίθησης. Έχετε κάνει το healing που χρειάζεται. Εδώ αυτό το καλοκαίρι σας βρίσκει πάρα πολύ ισορροπημένους και με έναν ιδιαίτερο μαγνητισμό. Αυτό θα φέρει στη ζωή σας και άτομα από το παρελθόν και καινούριες ερωτικές εμπειρίες. Για τους περισσότερους, εδώ αυτό που βλέπω είναι το εξής, ότι περάσατε δύσκολα και με ένα πρόσωπο στο παρελθόν, με το οποίο μπορεί να έχετε και λίγο αιμονή ακόμη μαζί του ή μαζί της. Θεωρώ ότι πάνω σε αυτή τη φάση όπου το έχετε ξεπεράσει, αν δεν το έχετε ξεπεράσει τελείως, αρχίζετε και το ξεπερνάτε, γιατί ασχολείστε με τον εαυτό σας και κάνετε όμορφα πράγματα. Θεωρώ ότι αυτό το άτομο μπορεί να έχει και κάτι άλλο στη ζωή του. Τέλος πάντων, βλέπω μια μεγάλη ανοριμότητα και ότι το άτομο από το παρελθόν, το οποίο ξαναέρχεται, δεν σας ταιριάζει πλέον τόσο, γιατί εσείς έχετε πάει σε ένα άλλο επίπεδο, τέλος πάντων. Βλέπετε τα πράγματα διαφορετικά, είστε σε πιο ισορροπημένη φάση. Αυτό το άτομο λίγο σας φέρνει στο σκοτάδι, σας φέρνει σε ένα σημείο 0. Δεν θεωρώ ότι είναι
ότι είστε στην ίδια φάση ζωής, γιατί θεωρώ ότι έχει πάρα πολλά τραύματα αυτό το άτομο να αντιμετωπίσει με τον ίδιο του τον εαυτό και λίγο εσάς σας πηγαίνει πίσω. Ωστόσο, επειδή αυτό το άτομο θα δει ότι λάμπετε και ότι μπορείτε και χωρίς αυτό, θεωρώ ότι επιστρέφει αυτή η ενέργεια πίσω. Τη στιγμή όμως που επιστρέφει αυτή η ενέργεια, θεωρώ ότι έρχεται και κάτι άλλο. Το κάτι άλλο, αυτό που βλέπω, είναι το ιδανικό για εσάς. Δηλαδή εδώ το πακέτο σας παροτρύνει να ουσιαστικά να καταλήξετε στο καινούριο που θα έρθει στη ζωή σας, να επιλέξετε το καινούριο, γιατί είναι πολύ πιο κοντά, πολύ πιο συμβατό με τη δική σας ενέργεια. Δηλαδή βλέπω ένα άτομο το οποίο είναι ακριβώς όπως το θέλετε εσείς να είναι, έχει την ίδια αυτοπεποίθηση, έχει τον ίδιο μαγνητισμό, είναι στην ίδια φάση ζωής με εσάς. Θεωρώ ότι ούτως ή άλλως οι περισσότεροι, δεν χρειάζεται να το πω εγώ, θεωρώ ότι ούτως ή άλλως θα διαλέξετε οι περισσότεροι το καινούριο άτομο, γιατί ήδη το ξεπερνάτε το παλιό. Δεν το έχετε ανάγκη πλέον. Θεωρώ ότι και το παλιό έρχεται πίσω για εγωιστικούς λόγους περισσότερο και επειδή, ξαναλέω, σας βλέπει ότι λάμπετε και ότι μπορείτε και τα καταφέρνετε μια χαρά και χωρίς αυτό. Οπότε θεωρώ ότι εσείς εδώ θα πάρετε την επιλογή του καινούριου έρωτα στη ζωή σας. Έχετε λοιπόν αυτό το μονοπάτι που ξεδιπλώνεται μπροστά σας, κάτι καινούριο, το οποίο είναι ακριβώς ό,τι θέλετε εσείς να είναι. Ταιριάζετε πάρα πολύ ενεργειακά και βλέπω ουσιαστικά μία σχέση, παιδιά. Απλά τι γίνεται, θέλει μία τελευταία μάχη με τον εαυτό σας και τις ανασφάλειές σας, σε περίπτωση που έρθει λοιπόν το παλιό στη ζωή σας, μία τελευταία μάχη για να το διώξετε, γιατί είναι σαν ουσιαστικά να πάει να σας γεμίσει πάλι με ψευδαισθήσεις για την εικόνα του, τέλος πάντων. Εσείς ουσιαστικά εδώ πέρα δίνετε μία τελευταία μάχη να ξεπετάξετε οποιαδήποτε ανασφάλεια έχετε από πάνω σας και οποιαδήποτε νοσταλγία που σας φέρνει σε δρόμους αυτοκαταστροφής, να το πω εγώ, γιατί βλέπω ότι το παλιό, το παρελθοντικό άτομο έρχεται για να σας φέρει πίσω στη δική του ενέργεια, για να σας πάει πίσω, εντάξει. Δεν είναι για σας αυτό και θεωρώ ότι το καινούριο που έρχεται θα σας δώσει την ηρεμία την οποία εσείς ποθείτε στη ζωή σας, θα είναι ακριβώς αυτό που θέλετε και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια όντως όταν κάνετε αυτή τη νέα γνωριμία για το πόσο όμορφα θα νιώθετε μέσα στη σχέση και πόσο γαλήνια και πόσο θα νιώθετε ότι αυτό σας αξίζει. Εντάξει, είναι μια τελευταία δοκιμασία για εσάς, τώρα που έχετε βρει τον εαυτό σας και έχετε έρθει πιο μπροστά στο μονοπάτι το οποίο σας αξίζει να είστε, έρχεται σαν μια δοκιμασία το παρελθοντικό, μια τελευταία φορά να σας το δοκιμάσει το σύμπαν για να δει αν εσείς όντως έχετε καταλάβει, έχετε πάρει τα μαθήματα που είναι να πάρετε και αν όντως είστε έτοιμες να προχωρήσετε μπροστά στη ζωή σας. Ξέρετε εσείς ήδη τι θα κάνετε, εγώ σας βλέπω με το καινούριο στο τέλος και σε μια πάρα πολύ όμορφη και ισορροπημένη σχέση. Απλά είναι σαν μια δοκιμασία ως προς την επιλογή ανάμεσα στο γνώριμο και το άγνωστο. Πιστέψτε με, μπορεί το άγνωστο να μας φαντάζει πιο δύσκολο, αλλά είναι περισσότερες οι πιθανότητες να καταλήξει σε κάτι όμορφο σε σχέση με το γνωστό που ήδη ξέρουμε που καταλήγει. Αν κατέληγε κάπου διαφορετικά, δεν θα χρειαζόταν εξ αρχής να κάνετε αυτή την επιλογή. Αυτό είναι και το τρίτο πακέτο. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια όποτε έρθει αυτή η στιγμή της επιλογής τι κάνατε
και πώς σας βγήκε αυτή η επιλογή. Να μου δίνετε feedback γενικότερα σε κάθε βίντεο, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή μπορεί να ανατρέξετε σε ένα βίντεο το οποίο έκανα πριν 3 μήνες και να έχουν βγει αυτά που έχω πει και θέλω να μου γράψετε κάτω από αυτό το βίντεο ότι ξέρεις κάτι, τελικά βγήκε αυτό που μου είπες και είχες δίκιο ή τελικά πήρα διαφορετική επιλογή από αυτήν τη συμβουλή που μου έδωσες και βγήκε εκεί. Εμένα μου αρέσει γενικά το feedback και χαίρομαι πάρα πολύ να ακούω ούτως ή άλλως, να διαβάζω βασικά τις ιστορίες σας. Αυτά, εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια!